δυνατά, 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 δυνατά η καρδιά. Πάλετε χτυπά από τη Φιλαδέλφια σε κάθε γειτονιά. Ο Πυρσός διαρκώς δίνει φως ρυθμικά. Φεύγω σταγιά που θυμίζει προσφυγιά. Ενώσεις όλα κίτρινα μαύρα. Από τον Περισσό του άλλου στα παρκάκια. Ενώσεις από τη Σαλονικάρα. Σκάμα θημερών για πάρτι σου αεκάρα. Ενώνεις την καψούρα μου μαζί με κάποιου άλλου. Αέκνε συναίσθημα τα δάκρυα του μπάρλου. Ντεμείς τα κυκλειδώματα και όλα τα γκολ του μαύρου. Στα χώματα του γκούμας με τον Παπα Ιωάννου. Σε λύπες και χαρές ήμουν εκεί για σένα. Μαζί πρωταθλητές, μαζί και στο πυθμένα. ΑΕΚ εκδρομές και τα φρένα μας σπασμένα. Αυτό είναι για σένα, ΑΕΚ από τα ξένα. Στο Αλφα το Αραούχο προς τη μνημή του Άλκη. Για το Χατζη Χρήστο και το Δωματιάκι. Το Μάριο, το Μιχάλη και για σένα φιλαράκι. Είναι αφιερωμένο εκεί ψηλά στο βάκι. Σε βλέπω η καρδιά μου χτυπάει.